Έχουμε στο Μέρα Μεσημέρι. Το πρόγραμμα του 21ου ραδιομαραθωνίου ανακοινώθηκε την περασμένη εβδομάδα και στόχος των διοργανωτών είναι να στεφθούν με επιτυχία και οι φετινές εκδηλώσεις. Μαζί μας ο κ. Νίκος Σικάς, εκτελεστικός διευθυντής του συντονιστικού επιτελείου του ραδιομαραθωνίου. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, κύριε Ευθύμου, και στους τηλεθεατές σας. Από κορύφωμα βεβαίως είναι το τριήμερο 27 με 26. 24 με 26 Οκτωβρίου. Ναι. Οκτωβρίου. Ποιο είναι το κεντρικό μήνυμα του φετινού ραδιομαραθωνίου, κ. Σικά? Επίκεντρο είναι τα παιδιά. Και τα παιδιά έχουν και δικαιώματα και ευθύνες. Και ο ραδιομαραθώνιος μέσα από τα 21 χρόνια, μπαίνουμε στην τρίτη δεκαετία, ανάδειξε και γέννησε 200.000 νέα παιδιά. Και η διαπαιδαγώγηση, η ευαισθητοποίηση και η επανένταξη των παιδιών με ειδικές ανάγκες στην κοινωνία νομίζω είναι ό,τι πιο σημαντικό. Βεβαίως, χρειαζόμαστε την οικονομική στήριξη αυτών των παιδιών. Γι' αυτό, όταν μιλούμε για χρήματα, μιλούμε να αρχίσει στο μυαλό μας ότι είναι αυτά τα οποία στηρίζουν αυτά τα παιδιά. Και ακούγοντας και τη συζήτηση προηγουμένως περί βίας, κοινωνιολογικά ο ραδιομαραθώνιος ίσως να είναι ένα στοιχείο ευαισθητοποίησης, ώστε να ασχολούμαστε πρώτιστα με τις αρετές και τον συνάνθρωπο μας, παρά αυτό που δημιουργά τη βία και την αντιβία. Και νομίζω είναι ότι πιο ιερό, εγώ μπορώ να πω, έχουμε μαζί με τις τόσες άλλες φιλανθρωπικές εκδηλώσεις σε αυτόν τον τόπο. Ξέρετε, και ο Κύπριος έχει ή δεν έχει στο πορτοφόλι του, για το ραδιομαραθώνιο θα βρει. Δηλαδή πάντα έχει την ευαισθησία μέσα του για τέτοιες. Να σας πω κάτι, κύριε Ευθύμου. 30 εκατομμύρια ευρώ μαζευτήκαν τα τελευταία 20 χρόνια στο ραδιομαραθώνιο. Αυτό υποτελεί πολλά. Και ο ραδιομαραθώνιος, επειδή έχει ξεκινήσει ένα μήνα περίπου, είναι με μεγάλη ικανοποίηση που βλέπουμε ότι η οικονομική επιτυχία είναι μεγαλύτερη από πέρσι εν μέσω μιας κρίσης. Ναι, και για τον καθένα μας είναι μια διέξοδος η κρίση. Όμως η καρδιά μας χτυπά αληθινά και νομίζω ότι είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία μας. Θέλω να πούμε μερικές λεπτομέρειες για τις εκδηλώσεις του φετινού ραδιομαραθωνίου. Βεβαίως. Όπως είχα προαναφέρει, έχουν ξεκινήσει οι εκδηλώσεις εδώ και έναν μήνα. Μπαίνουμε στο τελευταίο τριήμερο. Δευτέρα και Τρίτη, 52 περίπτερα συλλογής εισφορών, 8 αυτοκίνητα κουμπαράδες, 13 πορείες θα οργώσουν όλη την επαρχία, όλη την Κύπρο, ευαισθητοποιώντας τα σχολεία, τις κοινότητες. Ας ανοίξουμε το παράθυρο της. Ξέρω ότι πάντα ο δρόμος δεν αρέσει στον κόσμο. Ας δώσουμε όμως τους εθελοντές, τους 1.000 τόσους εθελοντές, να ανοίξουμε το παράθυρο. Και έχουμε κάνει πολλές φορές ρεπορτάζ. Βεβαίως. Έχουμε εράνους που δεν είναι στην ουσία. Βεβαίως. Και παρασύρουν. Ο ραδιομαραθώνιος μέσα από την αξιοπιστία του ανοίγει το παράθυρο στον κόσμο, στους εθελοντές, ώστε να δώσουν τον οβολόν τους. Πανηγύρι αγάπης. Ο ραδιομαραθώνιος δίνεις και παίρνεις. Στη Λεμεσό, στη μετόχη του Κίκου, στη Λευκοσία και στη Λάρνακα, από τις 10 το πρωί μέχρι 6 το απόγευμα. Μέρα χαράς για τα παιδιά και τις οικογένειες. Ας καλέσουμε τον κόσμο εκεί να είναι, να προσφέρει, να δώσει. Γιατί ο ραδιομαραθώνιος είναι ένα πανηγύρι. Ένα πανηγύρι χαράς, ένα πανηγύρι αγάπης. Και ξέρετε, Ευθύμου, πάντα λέμε ότι οι μόνες επιτυχημένες προσπάθειες που γίνονται είναι αυτές οι οποίες στο τέλος είναι καλά οργανωμένες και έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο. Δεν είναι τυχαία που και ο Αντένα είναι επιτυχημένος, γιατί υπάρχει ένα συγκεκριμένο στόχος. Ο ραδιομαραθώνιος πέτυχε γιατί έχει ένα συγκεκριμένο στόχο και είναι σωστά στελεχωμένος και αξιόπιστος. Έμφαση φέτος θα δοθεί στον πολιτισμό, έτσι. Έμφαση, μπαίνουμε στον πολιτισμό. Πολιτισμός, μήνας μουσικής. Είχαμε τη συγκλονιστική παράσταση των παιδιών με ειδικές ανάγκες που είχε γίνει προ 20 ημερών. Η παράσταση του ΘΟΚ. Και επειδή πολιτισμός είναι και ο αθλητισμός, με όλα τα καλά, δίνουμε έμφαση και στον αθλητισμό. Κύριε Σικά, ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ. Θέλω να ευχαριστήσω το ραδιοσταθμό του Αντένα για την συμβολή στην όλη προσπάθεια και τον κύριο Παφελίππου προσωπικά. Και νομίζω ότι, όπως λέει και το σλόγγαν μας, μόνο η αγάπη μπορεί αυτές τις μέρες. Να είστε καλά.